Βρισκόμαστε ήδη στο μέσο του καλοκαιριού και οι διακοπές για τους περισσότερους Κύπριους ξεκίνησαν. Ποιες είναι όμως οι διατροφικές συνήθειες των Κυπρίων και τι καταναλώνουν τις μέρες των διακοπών και των υψηλών θερμοκρασιών? Βατίχαν, χαλούμιν, δεν μπορούμε να φάμε, δεν μπορούμε να φάμε τίποτε. Νερό, παγωμένο, έναν καφέ, ένα ψυχτικά εδώ, αλλά το κυριότερο είναι το νερό. Σαλάτες, καρπούζι, χαλούμιν. Το λοιπόν είναι τα φρούτα και νερό. Πολύ ωραίο παγωτό, ωραιότατο παγωτό και νομίζω είναι δροσιστικό το ίδιο με το νερό. Νερό, έτσι καλύτερο πράγμα από το νερό. Νερό, παγωμένο, χυμό. Σωστά πράττουν οι πολίτες για τα τρόφιμα και τα ποτά που πρέπει να καταναλώνουν κατά τις μέρες των υψηλών θερμοκρασιών, αφού την ίδια ώρα οι ειδικοί συστήνουν αρκετό νερό τώρα που είμαστε εκτεθειμένοι στον ήλιο, τα φρούτα μας, τα λαχανικά μας και το κοτόπουλο μας και το ψάρι μας και όλα αυτά δεν θα μας λείψουν. Απλά μπορεί να είναι σε πιο μικρές ποσότητες. Να τρώμε σε τακτά διαστήματα, όπως το έχει και η μεσογειακή διατροφή. Το παγωτό μας τώρα που το έχει εποχή 2 και 3 φορές την εβδομάδα. Το καλοκαίρι η διατροφή δεν έχει καμία διαφορά από τις άλλες εποχές του χρόνου. Την ίδια διατροφή πρέπει να κάνουμε όπως κάνουμε και το χειμώνα. Θα παίρνουμε όλες τις ομάδες τροφίμων. Στα άτομα υψηλού κινδύνου για τους καλοκαιρινούς μήνες κατατάσσονται οι ασθενείς με χρόνια καρδιακά προβλήματα, καθώς και τα άτομα με υψηλή αρτηριακή πίεση. Στα άτομα αυτά, οι διατροφολόγοι συστήνουν ότι πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί τώρα με υψηλές θερμοκρασίες, θα αποφεύγουν το αλάτι, για μένα βάζουν και την αρτηριακή τους πίεση. Πρέπει να τρώνε ελαφριού τύπου φαγητά, δηλαδή να αποφεύγουν τα τηγανιτά, τα μπαχαρικά, τις σάλτσες, όλα αυτά, να είναι κάτι πιο ελαφρύ στο μενού τους. Η διάρκεια του καλοκαιριού, λένε επίσης οι ειδικοί, είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να συνδυάσουμε καλή διατροφή και άσκηση με αποτέλεσμα τη σταθεροποίηση του σωματικού μας βάρους καθώς και την απώλεια των περιττών κιλών.